Ωραία, τώρα θα ανοίξουμε τα 100 Star Drops. Αρχίζουμε. 100 Star Drops. Εσείς τώρα μπορεί να το δείτε σε λίγο χρόνο, αλλά εμείς θα κάτσουμε, δεν ξέρω και εγώ πόσο ώρα. Από το μεταξύ μόνο coins και credits θα σου δίνει. Ωραία, το θέλω τα coins για να πάρω ένα hypercharge του Fang. Ένα hypercharge έχει έτσι κι αλλιώς. Μου βγήκε έτσι. Στο μεταξύ μόνο ωραία έχουμε τυχαίνει. Εγώ έτυχα 3 mythic, 2 legendary και πήρα τσακ και tick. 2 legendary. Ναι. Και πήρα και... μόνο rare μου δίνει. Και ένα super rare, μην έχεις παράπονο. Παιδιά, εγώ ήμουν πολύ τυχερός, πήρα τσακ που δεν είχα. Επιτέλους. Που δεν είχα και tick που δεν είχα ξεκλειδώσει ακόμα. Να ξέρετε, μη λέτε μα πώς δεν τα έχει αυτός, εγώ έχω, είναι καινούργιο. Legendary. Αυτό εγώ, στην καράφλα. Legendary. Skin. Καράφλα! Καράφλα! Έλα ρε, μου έχει δώσει όλα τα skin του Squeak. Ο Squeak έχει γενικά ωραία. Οκ. Έχει ωραία. Έτσι. Καλή φάση. Εγώ ήθελα credits. Βασικά coins ήθελα. Αλλά και credits. Για να πας... πού θα πας τώρα στη Fame? Στο Lunar. Mythic. Mythic, ωραία. Άκουσα... Από τους Mythic. Credits! Ωραία. Πήγες. Θέλω ακόμα ένα. Θέλει ένα credit. Ρε παιδιά, θέλω ακόμα ένα, δεν το πιστεύω. Πίστεψε τον, είπε να βοήθει. Εντάξει, μπορεί να μου δώσει 10 από το ωραία. Δώσε μου 10 από το ωραία. Δεν σου... Ναι, 10! Ναι, 10! Και απλά σου Ναι, Lunar Fame 1. Let's go. Continue. Ναι. Σας το είπα εγώ. Τσακ, τσακ, τσακ. Για να δούμε. Epic. Ένα κλαματάκι του τέτοιου. Εντάξει. Αχ, θα πάρει όλο αυτό. Δεν πειράζει. Λοιπόν. Epic. Άντε. Coins, εντάξει, κι άλλο. Θέλω να παίξω με κάποιους παίκτες για να πάρω πολλά. Πολλά coins, ώστε να πάρω το Star Power, όχι. Μου έδωσε ένα skin. Μου έδωσε ένα skin από το Epic. Οκ, ωραίο, μου αρέσει. Καλύτερα από το να μην έχω τίποτα. Όπως πάντα. Ωραία. Legendary! Legendary! Καράφλα. Όχι ρε, στην καράφλα πρέπει να το κάνεις. Μου έδωσε hypercharge του Crow. Ωραίο. Αλλά έπρεπε να το κάνεις στην καράφλα. Άκουσα gadget και λέω σιγά μην μου δώσει gadget τη Star Power τώρα. Οπότε μου έδωσε και λέω hypercharge θα είναι. Και ξέρω εγώ μου δίνει το τέτοιο ρε φίλε του Fang. Αυτό θα ήταν ό,τι καλύτερο. Φαντάσου. Άντε. Ωραία. Εγώ τώρα θα παίξω με την γιατί θέλω να πάρω κάποια. Επειδή είναι καινούργιος ο Τσακ, να σε ρωτήσω. Ναι. Το gadget μπορώ να το βάλω στη super με το να κάνω βόλτες. Ναι. Ωραία. Και στο gear άμα είναι θα πάρω αυτό το gear. Για να το έχω 4 φορές. Ωραία. Στο μεταξύ από super rare έτυχα epic. Έτυχα τέτοιο. Pin. Super rare. Γιατί δεν το έχεις τύχει? Έχω τύχει. Απλά είναι λίγο πάνω. Rare. Ωραία. Ωραία. Yeah. Μου έδωσε 10 credits. Wow. Epic. Λοιπόν, τα legendary συμφωνούμε να στα ανοίγω εγώ. Εντάξει. Ωραία. Γιατί είμαι καλότυχος, σε πήρα 2 παίκτες. Και Mythic. ο φίλος μου ο Μάξιμος δεν πήρε κανέναν. 500 coins. Ωραία, τώρα μπορείς να πάρεις του Fang. Μπορεί να έχω πάει και 6.000. Κι άλλο Mythic. Για να δούμε. Τι είναι αυτό ρε. Epic τέτοιο. Poco. Epic. Εντάξει. Παίζει το βίντεο να βγει 20 λεπτό. Όχι μωρέ. Πόρε pins. Ρε, γιατί απλά δεν το κάνεις έτσι για να τελειώνεις μια Για να βλέπω τι τυχαίνει. Καλά, κι εγώ τυχαίνα πήγα. Να τελειώνω.
Το θέμα είναι ότι στο τέλος οι θεατές δεν φτάνει πως είναι βαρετός. Οι θεατές θα βαρεθούν και τόσο εν ώρα. Είσαι πως είναι βαρετός. Ναι. Τι, εγώ σου έχω κάνει απεγγραφή. Τι? Θυμάσαι όταν είχες χάσει ένα subscriber. Εγώ ήμουν. Όντως εγώ ήμουν. Τράβα στο YouTube να με κάνει. Όχι. Δεν σε κάνω. Αν δεν βγάλεις 20 λεπτό βίντεο, δεν σε κάνω. Καλά, μέχρι σήμερα το ανοίγει. Ωραία, όταν τελειώσει θέλω να μου στείλει. Καλά, αυτά που συζητάμε τώρα ελπίζω να τα κόβεις. Μη σου λέω να τα κόψεις, μη σου λέω για την προετοιμασία την ώρα του βίντεο. Τίποτα δεν κόβω τώρα. Μετά στο μοντάζ. Δεν θα κόψω τίποτα, γιατί? Εντάξει, σχέστηκα. Θα μου στείλεις τη φωτογραφία που τράβηξες. Οκ. Άντε για να δούμε, κανένα Λεσεντέρ θα μας δώσει για τέλος. Mythic, οκ. Αρκετά Mythic έχω πει. Όχι, τι είναι αυτό? Παντίτα Σέλι. Σκατό. Μου έδωσε Παντίτα Σέλι. Κι άλλο Mythic ρε. Πόσα Mythic δίνει? Να δίνει. Οκ. Να κάνω κόνηση, δεν μου δίνει. Σου δώσω ρε πάνω. Το ξέρω. Αλλά θέλω κι άλλο. Πολλά θες. Ρε φίλε, έχω βαρεθεί εγώ, φαντάσου πως θα βαρεθεί μόνο. Δεν πειράζει. Ωραία. Πώς ακούστηκα έτσι? Παίζεις στο βίντεο να ακούστηκα πάρα πολύ περίεργα. Άρα ακούστηκες εσύ. Σούπερ ωραία, εντάξει. Σούπερ ωραία. Γιατί δεν λέει πως έχουμε μείνει ρε φίλε? Το ξέρουμε κι εμείς. Φαντάσου σένα να σου δίνει. 100 credits. Φαντάσου να μας έδινε και τα 100 legendary star drops. Πρέπει να τυχαίναμε συνέχεια παίκτες. Και skins, εγώ skin. Εσύ skins, εγώ παίκτες. Σούπερ Εμένα ξέρεις ποιο είναι το αγαπημένο μου skins. Και από τον καλύτερο παίκτη είναι το Crow. Τελείωσαν. Ωραία. Επιτέλους. Πιάσε κόκκινο. Κάτι μου κόλλησε. Όπα οκ. Ωραία, πάρε την super του fan, το hyperchat του Funk. Ωραία που είναι ο Φρανκ, νάτος. Άρα Αυτός δεν περνάει μέσα από τείχους. Άρα επί coins. Να Αλλά σου δεν πω, πειράζει. τα υπόλοιπα δεν μου το στέλνεις σε μένα τα coins. Μου τα δίνεις τα υπόλοιπα coins. Πάμε. Hypercharge. Πάμε. Ωραία, εσύ έτσι θα παίξεις. Θα μου φτιαχτεί. Είδες που σου είπα. Οκ, ξεκινήσαμε. Πάμε να τους εννοούσα να τους γαμίσουμε. Ναι. Σε γάμισαν εκείνοι. Ναι, εντάξει, με spike και λάρι. Κάτσε να εννοούσα. Καταλάβατε. Να βάλεις μια καλτσούλα στην μπανάνα αυτή του Dynamite. Μη λες βλακίες. Εντάξει, είπαμε. Τόλμησες να βάλεις εμένα στο βίντεο σου. Θα υποστείς τις συνέπειες. Και δεν είπα κάτι, μια μπανανούλα είπαμε ρε. Αχ ρε φίλε. Τόλμησες να με βάλεις στο βίντεο σου. Το βίντεο σου τώρα θα πάρει πολλές προβολές πάνω και να μην για το τρόπο που μιλάω. Τόσο ανώμαλη στο YouTube. Τους διέλυσα. Εμένα θα με διαλύσουν. Κάτσε το διαλύσω, περίμενε. Έλα γαμώ, το κόλλησα στο τείχο. Το βρήκες. Στο κάτω το κόλλησες. Έλα. Όχι, δεν κόλλησα, στο τείχο κόλλησα. Ακόμα χειρότερα. Στο κάκτο θα άλλαζε την πορεία. Epic. Και άλλα Stardops. Και άλλο Epic. Ωραία. Πάμε και άλλα ματσάκια. Ωραία.
Μετά θα πάρω... Φτάσαμε και Lunar Flame. Τέλεια. Αχ, ρε φίλε, έχουν πάει 6.000 credits στα σκουπίδια. Αλήθεια είναι, ρε φίλε. Στο Fame πάει. Ναι, σκουπίδια είναι. Ωραία, πάρε εσύ αυτά. Θέλω μια βοήθεια. Εν τω μεταξύ, κοίτα τι θα σπάω ακριβώς. Κοίτα. 1600. Τώρα που το πήρες δεν το πεις. Έχω πεθάνει. Έχεις πεθάνει, εγώ έχω πεθάνει. Φύγε! Πρωτάτεψέ με, είπα προστάτεψέ με. Δεν πειράζει, κάθομαι μπροστά. Πρέπει να Το φαρμάρω. έχω κάνει με... Πρέπει να φαρμάρω σούπερ. Ρόζα. Είχα μια... Δύο χιτάκια ήταν το... Είχα μια ρόζα και ήμουν με ρόζα και είχα σούπερ. Και προστάτευα τον Δία μου. Είχα μπει μπροστά. Έλα ρε, πού πήγε! Ας έρθουν. Ας ήρθουν. Έλα ρε. Έλα. Πήγα να σκοτώσω τον Μόρτις, έκανα σούπερ για να το σκοτώσω επειδή δεν είχα σφαίρες και πήγε στο αλλού ρε φίλε. Εγώ τώρα κάθομαι και περιμένω και δεν μπορούν να με πλησιάσουν επειδή τους χρειάζω τα μικρά από Ρε φίλε, και πάω μακριά. το aim κάνω. Δεν σε βολεύει το aim. Κάνω την άλλη μαλακίες ρε φίλε. Ναι, Ήταν μπροστά μου ο Μόρτις, έκανα σούπερ και πήγε στο τοίχο. Αντί να πάει στο Μόρτις. Το aim ρε φίλε μας καμάρει. Μας τρολάρει, όχι μας καμάρει. Πάλι σκότωσε το κολόγυρο. Με το που γεννήθηκε ο άλλος πέθανε. Και πέθανε. Γι' αυτό ήθελα να πάρω τη Hypercharge του Edgar, γιατί φορτώνει μόνη της. Γιατί να έχω Ρε, όλοι 12 έχουν και 8. Ξέρεις κάτι, θα καλέσω αυτόν εδώ κοντά μου. Μισή ώρα, δεν πειράζει. Όχι ρε φίλε, το πουλερικό σε μένα. Όχι, το κοτόπουλο. Κοίτα πως μου σκάει, 1600. Τσουπ. Μπορείς να αντέξεις 5 δεύτερα. Μπες μέσα. Έλα! Για... Φάτο, ναι! Ναι, και εγώ είχα και... Πάρε! Κάτσε να απογεννηθώ πρώτα. Βγαίνουν και παπαριές. Παπαριές. Σας σκοτώσει παπαριά. Εντάξει, πόσα να αντέξεις. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεύτερη. Οκ. Καλός είναι ο Φανκ, μ' αρέσει. Πάμε Brawl Ball. Όχι. Δεν θα πάμε ποτέ. Θέλω πάντα να είμαστε οι δυο μας. Να ξέρετε, ο φίλος μου είναι ανώμαλος. Καταλάβατε. Ναι, είμαι ανώμαλος επειδή ο Νίκος μου το έμαθε. Εδώ το γλαστράκι 5. Τι λέει ρε, ψέματα λέει. Αυτός και ο φίλος του ο Σωτήρης. Αυτός μου το έμαθε. Τι λέει ρε. Όντως, ρώτα τον. Όντως τώρα. Ναι, ρώτα τον. Ποιος εγώ εσύ. Εγώ λέω. Πάρε και ένα κουλουδάκι. Δεν θα ρίξω ακόμα το τελευταίο μου χαρτί. Θα το κάνω μετά το τελευταίο μου χαρτί. Ποιο χαρτί. Ποιο χαρτί. Ο Νίκος δεν ξέρει από ελληνικές ατάκες. Το τελευταίο μου χαρτί. Δεν ξέρω. Στο μεταξύ δεν έχω βαρέσει, δεν έχω κάνει το ένα shot. Όντως. Ναι. Και εγώ δεν μπορώ να βρω αυτό το σκάλ. Τον έφυγε. Όχι, μπιμπι. Εντάξει, τρέχει. Ωραίος, έτσι έχει 8. Ωραία, εγώ δεν ξέρω, δεν θα έχω καθόλου. Αυτό το σκιν που έχεις και ο Ικ το έχω κι εγώ. Τώρα το έτυχες, εγώ στο έτυχα με την καράφια. Άρα είπε. Πού το βρήκε τα 10. Θες να σου πω. Το κόλλησε. Τα βρήκε. Δολοφονώντας σε άτομα. Όχι. Δολοφονώντας τα ένωσα. Ω, τα 37, μάλλον. Θα σε πνίξω. Προσπάθησε.
Εντάξει. Εννοούσα όχι. Έλα, εντάξει. Γάμισα τώρα, όχι. Δεν έχω πολλά λόγια να σας πω, το μόνο που έχω να σας πω είναι ότι ο φίλος μου είναι περίεργος και ανώμαλος. Και τα υπόλοιπα λόγια θα τα ακούσετε τώρα. Λοιπόν, παιδιά, επειδή ο φίλος μου είναι εννοούσα, καταλάβατε. Ναι. Μου έκανε... Ήθελα να με πνίξει, αλλά ευτυχώς δεν με έπνιξε, επειδή είναι καλός. Πολύ ώστε ήταν, ρε γλάστρα, αυτό που είπες. Μαλάκα. Να συμφωνήσουμε σε αυτό. Ενικό να συμφωνήσουμε ότι με πιο δυνατός από σένα. Ξέρω. Σε σηκώνω ψηλά, σε βαρώ δυνατά και λέω καλησπέρα. Ωραία, τι, θα σου πάει. Ορίστε, κάρμα. Δεν το λέω κοροϊδευτικό. Ρε σεμπί τώρα. Α, και εσύ ποτέ. Όχι, δεν πρόλαβα να κάνω gadget. Πάμε Brawl. Όχι. Brawl. Καλά. Πάτα, Ρέντι. Μπράβο. Στο Brawl δεν θα μπορέσει ποτέ να ενεργοποιήσω το ρυθμό διαδρομικό. Έλα, πάτα, Ρέντι, έλα. Έλα ρε στην νότα. Καλά ρε. Θα το ξέρω. Μπρε. Ο παρόλος είναι legendary. Ποιος? Ο αντίπαλος Έρικ. Μισός είναι αυτό. Μπορείς να δώσω πάσα. Ναι, όχι. Ναι. Δεν πρόλαβα να κάνω τη gadget. Έλα. Ο Σέργιο 05 ρε φίλε. Σέργιο. Μπούτζι. Το άρα. Έλα. Δεν ξέρεις το Νομίζω πιο πολύ το χέρι συνήθως επενέμεις. Πάμε να το σοκαρίσουμε. Αυτό το aim. Εγώ. Άρχισε το σούπα. Ήθελα να τραβήξει τη Σάντι για να μην πάρει την μπάλα, αλλά δεν τα κατάφερα. Πραστόχησα. Πάμε όλο ένα. Εντάξει. Και εγώ παρόλο θέλω να παίξω με G για να πάρω κάποια coins για να κάνω καλύτερο το τσακ. Μποτάκια. Ωραία. Ωπα, έχουμε τώρα εμείς Έχουμε έναν Mythic. Legendary. Α, ναι, Legendary είναι αυτό. Πάντα τα παιδεύω λόγω του ότι τα Mythic Star Drops είναι κόκκινα. Ωπα ρε. Όπα ρε. Άμα το φάμε. Όπα ρε Τρίμπλες. Τι κάνει ρε αυτός? Μέση. Είναι μέση. Μέση, αλλά πέθανε. Κόκκινη κάρτα που σκόρασε σαν. Έλα μωρέ, κάνε. Όχι. Ούπα, λούμπα, ντουμπαντιντου. Μην τραγουδάς όλοι, θα φάμε copyright. Γιατί αφού δεν το έχεις βάλει σε αυτό. Μα είναι το ένα τραγούδι. Ναι, το ξέρω. Τι τραγουδάω, να τραγουδήσω καλύτερα δικό μου τραγούδι. Θα φάμε copyright ρε. Άμα το φάμε, Ναι, το φάμε. Έλα ρε, φάμε bot. να σου πω, και άμα τραγουδήσω δικό μου τραγούδι θα φάμε μπαν. Οπότε τι προτιμάς να τραγουδήσω? Hyper chat.
Έβγαλα Hyper Charge. Ωραία, παιδιά. Έτσι και είναι κάποιος. Ωραία. Παιδιά, εσύ πήγαινε με σούπερ πάνω στην μπάλα. Εγώ το στραβάω. Έλα με το... Έλα! Τι χάσαμε! Τι κάναμε! Πώς χάσαμε από bots! Έλα ρε! Μήπως δεν ήταν τελικά και τόσο bots? Είναι απλά εμείς είμαστε άχρηστοι. Εσύ θα. Θα σου δείξω ότι είναι bots. Ορίστε, κοίτα. 19. Κάτσε. Bots... Bots με 25 ρόζα, ναι. Ναι, τα bots έτσι είναι. Έχουν τέτοια 20, τέτοια. Και έχουν πάρα πολύ λίγους brawler. Είναι δυνατόν αυτό? Bots είναι. Ναι, Και δεν βάζουν ούτε δεν έχουν σιγά ούτε μη φτύνεις. εικόνες, τίποτα. Παιδιά, το γλαστράκι 5 φτύνει συνέχεια όταν μιλάει. Ψέματα είναι. Τι ψέματα με έχει γίνει στο χέρι μου πάλι. Το κάνω. Ωραία. Αρχίσαμε. Στο μεταξύ το παίζουμε ποτάκια. Νομίζουμε παίζουμε χαλαρά. Δηλαδή λέμε εντάξει ρε σιγά ποτάκια. Πάρ' τον πεπάκια. Εντάξει ρε φίλε, τι να κάνω, είμαι μόνος μου. Να μην. Με παραταΐσανε. Σε παραταΐσανε. Δώσε πάσα ρε. Την έδωσα. Και πήρε ο κορδίλι. Όχι! Τώρα πάει, χάσαμε την ευκαιρία. Ο άλλος μας έσπασε το τείχος του τέρματος του για εμάς. Ναι. Το βάλα. Κάμπρα κατάμπρα. Ντουπαδι, Γκολ. το σουβλάκι με πατάτες είναι. Μ' άρεσε το τσατζίκι, άμα εσύ και κεμπάπ. Λοιπόν παιδιά, επειδή θα βγει τεράστιο το βίντεο, σας κλείνω εδώ. Ελπίζω να είστε καλά. Γεια σας.